Αντιγόνη! Τι είναι, Δημήτρη? Βρήκες τι θα φορέσεις τα τρίκαλα. Τι θα κάνουμε στα τρίκαλα? Μα δεν θα πάμε να παρουσιάσουμε τη φετινή εκδήλωση της Ακαδημίας Χοροτέρψης. Ωχ, το ξέχασα. Στις 24 Μαΐου. Ναι, στο Δημοτικό Γυμναστήριο Τρικάλων. Σιγά μην το ξέφναγα. Έχω ήδη ετοιμάσει πράγματα. Ναι. Ποιο είναι το φετινό μας θέμα? Ο χορός στην 7η τέχνη. Και θα χορέψουμε. Εννοείται. Εσείς?